GNTM, θα υπάρχει. Υπάρχει. Γιατί κάναμε το GNTM Boys and Girls, για να δούμε, για να δούμε και λίγο έρωτα. Πρώτα τα λίγο δύσκολα, αλλά υπάρχει. Για να βάλω γυαλί να δω. Ταιριάζουν τα παιδιά. Υπάρχει λοιπόν ένα πάρα πολύ έντονο φλερτ που δεν το έχουμε δει ακόμα, ανάμεσα στη 19χρονη Μαρινέλα από το Ρέθυμνο με τον 20χρονο Σύφη από τα Χανιά. Και η Μαρινέλα, αν με ρωτάτε, είναι αγαπημένη μου. Είναι και η χορεύτρια, θυμάστε, που είχε την εξαιρετική κίνηση. Και ο Σύφης Φανταράκης, λοιπόν, που παίζει και βιολί. Φαντάζεσαι τον Αλεξάνδερ Ρίμπακ θέμη να τη παίζει έτσι βιολί. Ρομαντικό, πολύ θα μου πει. Καλό, ή θα κάνουν ένα γάμο πρώτα ο Θεός, 5.000 καλεσμένοι. Αυτό λοιπόν, πότε θα το δούμε να πείτε. Αυτό θα το δούμε στα προσεχή επεισόδια. Κοίτα, δεν νομίζω ότι θα αργήσει πολύ, γιατί δυστυχώς οι πληροφορίες μου λένε ότι στον τελικό δεν θα φτάσει κανένας από τους δύο. Αλλά η ίντριγκα είναι ακόμα μεγαλύτερη, γιατί κάποια στιγμή θα μπει ένα τρίτο πρόσωπο. Ανάμεσα εγώ, ένα άλλο άντρα. Και θα διεκδικεί τη Μαρινέλα. Επίσης έχει δείξει μια προτίμηση στην συγκεκριμένη κυρία. Βλέπουν το σενάριο από τις άγριες μέρες. Τα τρίγωνα πουλάνε, παιδιά. Θα γίνει και κάτι μεταξύ τους, δηλαδή θα υπάρξει και φιλή, θα υπάρξει ή απλά ένα φλερτ. Θα υπάρξει μια πάρα πολύ έντονη ρομαντική ατμόσφαιρα και θα δούμε τώρα αν αυτό θα συνεχιστεί και έξω από το σπίτι. Δηλαδή, εδώ είναι τα στοιχήματα τώρα. Ταιριάζουν πάντως. Γιατί πια αυτοί οι άνθρωποι δεν είναι μέσα στο σπίτι, να πούμε. Θα υπάρξει σκηνή.